Καλημέρα, κύριε Μητραλέξη. Καλημέρα, κύριε Σαχίνη. Και σήμερα επιφυλακτικός είμαι. Όπα. Μα γιατί εδώ όλοι πανηγυρίζουν? Ανταποκρίσεις στη Γενέβη πάνε δημοσιογραφικά πρακτορία. Ή τελικώς, θα ξεκινήσω από αυτό, οι σκληροί του καθεστώτος της Ισλαμικής Δημοκρατίας θα πατήσουν πόδι? Ή τους έχει βγάλει σαν λαγό το σύστημα, να τα πούμε όλα, της Ιρανικής διακυβέρνησης, για να πει στον Τραμπ, κοίτα, έχω και πιο ακραίους, αλλά εγώ κάνω το κουμάντο? Καλά, ήδη η διάκριση μεταξύ σκληρών και μετριοπαθών κλπ. Είναι κάπως προβληματική. Αν θυμάστε, αυτή ξεκίνησε πολύ δυναμικά, ας πούμε, να αναμεταδίδεται ουσιαστικά από τις ΗΠΑ κατά τη διάρκεια του πολέμου, στο πλαίσιο της προσπάθειας να δημιουργηθεί μια εικόνα, τέλος πάντων, ότι υπάρχουν εσωτερικά ρήγματα στην εξουσία του Ιράν. Αυτό όμως ούτε τότε ίσχυε, ούτε τώρα ισχύει. Με την έννοια πως εν καιρό πολέμου πραγματικά ρήγματα εντός μιας εξουσίας σημαίνει άλλοι στρατηγοί να είναι με το ένα κέντρο εξουσίας, άλλοι με το άλλο. Υπάρχουν διαδηλώσεις εκατέρωθεν υπέρ του ενός, υπέρ του άλλου. Δεν υπήρξαν αυτά τα πράγματα από τις 28 Φεβρουαρίου μέχρι σήμερα. Το θέμα πάντως είναι πως ναι, δεν έχουμε μια πολύ μεγάλη είδηση, όπως πολύ σωστά και εσείς είπατε, εάν όλα αυτά ευοδοθούν. Τι σημαίνει αν όλα αυτά ευοδοθούν? Υπάρχουν τρεις προϋποθέσεις. Η πρώτη είναι η εντελώς βραχυπρόθεσμη, που αφορά το τι θα γίνει σε 3 μέρες από τώρα. Το να υπογραφεί όντως, αν όλα πάνε καλά, στην Ελβετία κλπ. Την Παρασκευή 19 Ιουνίου, το μνημόνιο συνεννόησης, όπως λέμε. Το μνημόνιο συνεννόησης. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι αυτή να τηρηθεί από τα μέρη της, Ηνωμένες Πολιτείες και Ιράν. Στην περίπτωση του Ιράν, αυτό είναι μάλλον δεδομένο στον βαθμό που τηρείται από την άλλη πλευρά. Αλλά η άλλη πλευρά δεν περιλαμβάνει μόνο τις ΗΠΑ. Και εδώ ερχόμαστε στην τρίτη προϋπόθεση, τη σημαντικότερη, να μην ανατραπεί αυτή η ισορροπία με πρωτοβουλία του Ισραήλ, η οποία ανατροπή θα ήταν το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, είτε σε 4 ημέρες είτε σε 44 ημέρες, επαρκεί να ξαναξεκινήσει εκ νέου τον πόλεμο στον Λίβανο. Οπότε στη διάκριση ΗΠΑ-Ισραήλ έχουμε μια διάκριση μνημονιακή-αντιμνημονιακή ως προς το μνημόνιο συνεννόησης, και η δυνατότητα του Ισραήλ να ασκήσει το μνημόνιο με ένα νόμο και ένα άρθρο είναι πάρα πολύ πραγματική και πάρα πολύ στο τραπέζι. Που σημαίνει αυτό, κατά τη γνώμη σας, ότι ακόμη και αν υπογραφεί στη Γενέβη, το μνημόνιο θα είναι πάντα υπό την αίρεση του πώς θα λειτουργήσει το Ισραήλ? 1. Και 2. Μπορεί να λειτουργήσει το Ισραήλ με εντελώς διαφορετικό τρόπο, όταν επισήμως τουλάχιστον ο Τραμπ λέει, παιδιά, κόψτε τις μακακίες, ως εδώ ήταν, διότι αν σας αφήναμε μόνους σας θα είχατε κονιορτοποιηθεί? Ή τα λέει για να τα λέει, για να κοιμίζει το Ιράν? Εδώ έχουμε μια σειρά από παράγοντες. Πρώτον, όπως σωστά είπατε στην εισαγωγή, οι όροι του μνημονίου συνεννόησης αυτού, που δεν έχουν δημοσιευτεί στην ολότητά τους, εμφανίζονται διάφορες εκδοχές, αλλά λίγο πολύ μπορεί να δεις ένα μέσο όρο. Είναι κακά τα ψέματα, όροι απολύτως εξασφαλιστικοί για τις ΗΠΑ, που συνεπάγονται ότι το σκορ, αν θέλετε, του πολέμου είναι απολύτως σαφές και αναμφίριστο. Δηλαδή δεν μπορεί να έχει αυτούς τους όρους, συνδυαζόμενους και συγκρινόμενους με την κατάσταση πριν τον πόλεμο, με τους στόχους του πολέμου τόσο των ΗΠΑ όσο και του Ισραήλ, με την περιφερειακή τάξη πριν τον πόλεμο, να τη συγκρίνεις με σε σύγκριση με τη συμφωνία Ομπάμα για τα πυρηνικά 2015-2018. Γιατί ξαφνικά ξανά τα πυρηνικά είναι το κυρίως πρόβλημα. Δεν μπορείς να κάνεις όλες αυτές τις συγκρίσεις, να τα βάλεις στο χαρτί, να τα βάλεις στο τραπέζι και να βγάλεις οποιοδήποτε άλλο συμπέρασμα από το ότι έχουμε ένα σκορ 101, να το θέσω έτσι. Βέβαια, αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, και σας το εξομολογούμε, κύριε Σαχίνη, είναι το εξής, ότι διατρέχοντας την αμερικανική ανάλυση, την ισραηλινή ανάλυση και την ελληνική ανάλυση, δηλαδή το τι λέγεται στις χώρες, στο δημόσιο λόγο αυτών των χώρων, από ειδικούς, από αναλυτές κλπ. Περισσότερο βλέπω στην Ελλάδα απόψεις τύπου δεν είναι ακριβώς νίκη και ήττα, είναι κάπου στη μέση, είναι 50-50, δεν είναι ακριβώς έτσι, παρά στις Ηνωμένες Πολιτείες και στο Ισραήλ. Αυτό είναι κάτι το αρκετά εντυπωσιακό. Οπότε, μετά, δεν έχουμε μια ειρηνευτική συμφωνία, έχουμε ένα μνημόνιο συνεννόησης για συμφωνία, το οποίο ήδη, σύμφωνα με τα διαρρεύσαντα, έχει διάφορες ψιλομακροπρόθεσμες προϋποθέσεις. Σε 30 μέρες θα γίνει αυτό, αν πάνε όλα καλά. Σε 60 μέρες θα γίνει το άλλο, αν πάνε όλα καλά. Όλα αυτά βέβαια περιγράφονται αν πάνε όλα καλά. Είναι πολύ εντυπωσιακά. Ας πούμε, τα 300 δισεκατομμύρια που ουσιαστικά είναι πολεμικές αποζημιώσεις. Δηλαδή ακριβώς αυτό που, να σας πω την αμαρτία μου, και εγώ δεν το θεωρούσα ότι θα γίνει. Να καταβάλουν πολεμικές αποζημιώσεις de facto οι Ηνωμένες Πολιτείες.
Αν με ρωτούσατε τον Απρίλιο, που θυμάστε έγινε η πρώτη εκεχηρία, η εκτίμησή μου είναι ότι θα το συμψηφίσουν οι Ιρανοί με τα διόδια του Ορμούζ. Ότι δεχόμαστε ως αποτέλεσμα μιας κάποιας διαπραγμάτευσης ότι δεν χρειάζεται να μου δώσεις μετρητά, να το θέσω έτσι, οι επιταγές επαναδόμησης, ανακατασκευής της χώρας, πώς το λέμε, reconstruction, αλλά θα παίρνουμε χρήματα τα οποία ήταν αδιανόητο να παίρνουμε προηγουμένως και τα οποία θα παίρνουμε πάντοτε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχουν de facto διόδια του Ορμούζ, τα οποία δεν θα ονομαστούν διόδια, θα ονομαστούν περιβαλλοντικά τέλη, υπηρεσίες που παρέχει το Ιράν στα καλά πλοία κλπ. Ότι θα κάνουμε ένα συμψηφισμό. Ανταυτού βλέπουμε ένα ποσό 200 δισεκατομμυρίων, το οποίο σημειωτέων είναι το ΑΕΠ της Ελλάδας. Το ΑΕΠ της Ελλάδας είναι 308 δισεκατομμύρια δολάρια. Δηλαδή το ΑΕΠ της χώρας μας είναι αυτό το ποσό. Εν πάση περιπτώσει, έχει μια σειρά από προϋποθέσεις λοιπόν, οι οποίες κινούνται στον χρόνο μακρά. Τώρα, το τι θα γίνει μέσα σε αυτόν τον χρόνο είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι έχει 500 αντικίνητρα η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες να μην ξαναρχίσει τον πόλεμο. Έχουμε εκλογές μεθαύριο. Η πίεση, η οικονομική στο διεθνές σύστημα είναι πολύ ψηλή, γιατί κοιτάξτε κύριε Στεχίνη, από ό,τι λένε οι ειδικοί, γιατί εγώ οικονομολόγος δεν είμαι, αυτό σχετίζεται και με τα αποθέματα πετρελαίου. Δηλαδή το μεγάλο πρόβλημα θα εμφανιζόταν τον Αύγουστο, αν συνέχιζε αυτή η κατάσταση και αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, διότι πάντα εκκρεμεί. Έχοντας πει τέλος πάντων όλα αυτά, επιστρέψω στο ζήτημα του Ισραήλ. Το ότι οι στόχοι ΗΠΑ Ισραήλ ήταν διαφορετικοί, το γνωρίζουμε από την αρχή του πολέμου. Αυτό που επίσης γνωρίζαμε από την αρχή του πολέμου, αλλά διαφαίνεται στην πράξη λόγω της έκβασης του πολέμου, είναι ότι όσο και αν λεονταρίσει το Ισραήλ, από μόνο του δεν μπορεί να επιφέρει μια πραγματική αλλαγή. Μπορεί να κάνει προκλήσεις, μπορεί να προκαλέσει θριαλίδες, αλλά δεν είναι ότι το Ισραήλ από μόνο του, χωρίς την κάλυψη και τη συμμετοχή, όπως είδαμε από τις 28 Φεβρουαρίου των ΗΠΑ, μπορεί να επιφέρει μια ουσιαστική αλλαγή στο πεδίο όταν μιλάμε για κράτη τύπου Ιράν. Αυτά τα ακούει και η Ελλάδα, η οποία ελπίζει στο Ισραήλ από μόνο του ως ιονή σύμμαχο και δεν συμμαζεύεται, αλλά αυτή είναι μια άλλη συζήτηση. Ότι λοιπόν υπήρχε μια διαφορά, αλλά και μια υποαίρεση ικανότητα του Ισραήλ υπό την αίρεση των ΗΠΑ, το γνωρίζαμε και πιο πριν. Από εκεί και πέρα, το αμερικανικό που διαφαίνεται αυτή τη στιγμή, ξαναλέμε, στη φωτογραφία της στιγμής, να σου πω, τώρα τα εθνικά μου συμφέροντα έχουν μια προτεραιότητα των ΗΠΑ. Και το περίφημο ρήγμα ΗΠΑ Τραμπ-Νετανιάχου έχει σε κάποια φυσικά όρια. Διότι καλός ή κακός, αν θέλετε τη γνώμη μου κακός, για το Ισραήλ θεωρεί το Ισραήλ πως είναι υπαρξιακό ζήτημα για αυτό, το να μην προκύψει ο λογαριασμός αυτού του πολέμου, έτσι όπως προκύπτει. Οι δυνατότητες του να το ανατρέψει είναι από τα εσωτερικά των ΗΠΑ, που κατά τη γνώμη μου, αν θέλετε, είναι το έλασον. Όλο αυτό που λέμε λόμπι κλπ. Προκειμένου τώρα είναι το έλασον. Μέχρι στο πεδίο. Όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ απλό να ξεκινήσει έναν πόλεμο στο Λίβανο και μετά να αφήσει τον Αμερικάνο να τρέξει, ας πούμε, να μαζέψει τα σπασμένα. Εκεί βέβαια θα κριθεί πραγματικά ο λογαριασμός του ερωτήματος ποιος ελέγχει ποιον. Η υπερδύναμη, το μικρό κράτος, ή το μικρό κράτος δια άλλων μοχλεύσεών του την το πάλι υπερδύναμη. Εν πάση περιπτώσει, μου ήταν πολύ ευχάριστο να μπορούσα να πω, φαίνεται πως ο πόλεμος τελειώνει, οι Ηνωμένες Πολιτείες μοιάζει να έχουν πάρει μια τελεσίδικη απόφαση, το Ισραήλ μοιάζει στον μπράντε φέρ με τις Ηνωμένες Πολιτείες να έχει ιτηθεί και οι Ηνωμένες Πολιτείες να επιβάλλουν τη βούλησή τους επί του ελάσσονος εταίρου τους. Θα ήμουν πολύ ευτυχής αν μπορούσα να πω κάτι τέτοιο, δυσκολεύομαι όμως να το πω. Πάντως το πώς έχει αλλάξει η περιφερειακή ισορροπία από αυτόν τον πόλεμο είναι κάτι το συγκλονιστικό. Δηλαδή, αν θέλετε να τα πάρουμε ένα-ένα, είναι υπερβολικά πολλά τα στοιχεία. Μισό λεπτό. Που ήμασταν πριν τις 28 και που Μισό λεπτό. τώρα. Αυτό έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θέλω όμως πριν από αυτό να σας ρωτήσω το εξής. Εσείς καλά κάνετε και είστε επιφυλακτικός. Άλλωστε, στο πεδίο έχει αποδειχτεί μέχρι τώρα ότι όσες φορές δηλώνατε επιφυλακτικός, προέκυπτε ότι είχε βάση επιφύλαξη. Το ερώτημα είναι απλό. Με δεδομένο ότι πια το Ιράν δεν χρειάζεται τους, πώς τους λένε οι δυτικοί, πρόξι, έτσι, και το λέει ανοιχτά ότι κοιτάξτε, αυτό το μνημόνιο περιλαμβάνει και την κατάσταση νότια του Λιβάνου. Το λέει ρητά και καθαρά. Εάν υποθέσουμε ότι το Ισραήλ χαλάει τη δουλειά, συνεχίζοντας το Νότιο Λίβανο ή διευρύνοντας τα χτυπήματα και τα λοιπά, και το Ιράν κάνει πράξη αυτό που λέει τώρα, απαντήσει, χτυπήσει το Ισραήλ, πιστεύετε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες με την ίδια ευκολία θα σταθούν δίπλα στο Ισραήλ ή θα γυρίσουν και θα πούν στον Νετανιάχου, ρε φίλε, κάναμε μια συμφωνία, τη σπάς τη συμφωνία, τι περίμενες?
στη θεωρία, ακριβώς αυτός είναι, αν θέλετε, ο ισχυρότερος, αν και φαινομενικά αυτοκτονικός, μοχλός του Ισραήλ. Με ποια έννοια? Έστω ότι είμαστε, τώρα κάνουμε ένα τελείως υποθετικό σενάριο, γιατί έχουμε ξεφύγει από ήδη κάτι το προβληματικό προς την πραγματολογική του υπόσταση, το οποίο είναι τι στο καλό θα συμβεί άμεσα με αυτή τη συμφωνία μετά την Παρασκευή. Ούτε αυτό δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Ελπίζουμε, φανταζόμαστε, κάνουμε μια προβολή στο μέλλον ότι μάλλον θα πάνε όλα καλά κατά το μαλλονίτων. Καθίστε να δούμε. Αν στα επίθυρα των εκλογών προκύψει μια επίθεση από το Ιράν στο Ισραήλ, σε τι θα είναι απάντηση αυτή η επίθεση είναι κάτι που δεν θα φτάσει στο πολιτικό σύστημα των ΗΠΑ εσωτερικά. Είναι τρομακτικά δύσκολο για τον πρόεδρο Τραμπ συγκεκριμένα και για τις ΗΠΑ γενικότερα στα επίθυρα των εκλογών να πει να σου πω, εκείνοι σπάσανε το λογαριασμό, όπως τρώσανε θα κοιμηθούν, εμείς προχωράμε κανονικά στις εκλογές με ειρήνη στον κόσμο. Αυτό είναι ένα σενάριο φοβερά δύσκολο να το φανταστεί κανείς. Ακριβώς διότι η ένταση εντός πολιτικού συστήματος των ΗΠΑ θα είναι μέγιστη σε εκείνο το πλαίσιο, σε εκείνο το χρονικό πλαίσιο. Εδώ να πούμε ότι ακριβώς το ίδιο τρόποντινά επιχειρήθηκε και είχε το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα από ό,τι φαίνεται το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Υπάρχει μια πολύ γαργαλιστική ιστορία η οποία έχει ως εξής. Πήγαιναν οι Ηνωμένες Πολιτείες και Ιράν, όπως φαινόταν και από τις διαρροές κλπ. Ναι, μεν για 36η φορά, όπως τις μέτρησαν αμερικανικά μέσα, 36η φορά, όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες έλεγαν είμαστε καθαρογράφεται η συμφωνία, για να θυμηθούμε και Ελλάδα 15, καθαρογράφεται η συμφωνία. Φαίνεται όμως ότι 36η φορά ίσχυσε περισσότερο από τις υπόλοιπες, τις προηγούμενες. Οπότε ξαφνικά κάνει τα δικά του το Ισραήλ στο Λίβανο, προκειμένου να προλάβει τη συμφωνία. Δηλαδή ουσιαστικά προκειμένου να προκαλέσει μια ιρανική ανταπάντηση και να πεθάνει η συμφωνία. Αυτά είναι τα διαρρέοντα από το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Ο στόχος λοιπόν ήταν ακριβώς η πρόληψη της συμφωνίας διά μιας επίθεσης, διά επιθετικών ενεργειών στο Λίβανο. Γίνεται αυτό. Οι Ιρανοί απαντούν ότι όπως και λίγες μέρες πιο πριν, οπότε και θέσαμε ένα προηγούμενο, αξίζει να αναφερθούμε μετά σε αυτό το προηγούμενο, έτσι και τώρα εμείς θα χτυπήσουμε το Ισραήλ, διότι ήταν δίκαιο και έγινε πράξη, το είπαμε, το κάναμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες τότε προσέρχονται, σύμφωνα με τα διαρρεύσαντα, και μέσω διαμεσολαβητών λένε, εμείς, προσέξτε, όχι σας δίνουμε συμφωνία ή καλύτερη συμφωνία, σας δίνουμε χρήματα, cash, μετρητά, όσα θέλετε, για να μην γίνει αυτό. Για να μην επιτεθείτε τώρα στο Ισραήλ. Και η ιρανική απάντηση είναι δεν μας ενδιαφέρουν τα μετρητά, μας ενδιαφέρει η συμφωνία. Αν θέλετε μια καλύτερη συμφωνία, καλύτερη για εμάς, με περισσότερους όρους από εμάς, τότε βεβαίως. Και κατά πώς φαίνεται από τα διαρρεύσαντα, συγγνώμη που επαναλαμβάνω τη λέξη, ακριβώς αυτό έγινε. Ακόμα και η mainstream ειδησιογραφία μιλούσε για όρους που την τελευταία στιγμή μπήκαν στο κείμενο από ιρανικής πλευράς. Δηλαδή, μια Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο που είχε ως στόχο το να μην γίνει συμφωνία, κατέληξε παραδοξολογικά στο να προκύψει μια συμφωνία ακόμα περισσότερο συμφέρουσα για το Ιράν. Αυτό όμως έγινε τώρα. Σε μια περίπτωση λίγο πριν τις εκλογές αλλάζουν τα πράγματα. Αλλά ξαναλέμε, κύριε Σαχίνη, επειδή έχουμε πάρα πολλά να πούμε για το τι έγινε και το τι γίνεται, τώρα έχουμε πάει σε έναν υποθετικό λόγο του τι θα γίνει, που το πάμε λίγο μακριά. Προφανώς και ένα τελευταίο πάντως γι' αυτό που αξίζει να πούμε είναι ότι λίγες ημέρες πριν, αν θυμάστε, το Ισραήλ χτυπάει το Λίβανο και το Ιράν χτυπάει το Ισραήλ. Ελαφρώς. Αυτό ήταν κάτι το χωρίς προηγούμενο. Δηλαδή το να υπάρξει μια ανταπάντηση στο Ισραήλ, όχι λόγω ενός χτυπήματος του Ισραήλ στο κράτος που ανταπαντά, στο Ιράν, αλλά στο τρίτο κράτος για το οποίο εγγυήθηκε το Ιράν. Δηλαδή το Ισραήλ έλαβε ένα χτύπημα, όχι επειδή χτύπησε το Ιράν, αλλά επειδή χτύπησε το Λίβανο και έλαβε ένα χτύπημα από το Ιράν. Κοινώς λοιπόν έχουμε ήδη μια νέα περιφερειακή τάξη ασφαλείας, την οποία πλέον δεν την εγγυώνται οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά ουσιαστικά το Ιράν. Και έχουμε φυσικά με όσα γίνονται στον κόλπο και μια ακύρωση του δόγματος Κάρτερ ήδη από το 1980. Ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν στρατιωτικό και στρατηγικό εθνικό συμφέρον στην περιοχή του κόλπου, το οποίο θα προασπίσουν με τη βία. Αυτό ουσιαστικά γιατί πλοία μέσα στον κόλπο δεν έχουν μπει από τις 28 Φεβρουαρίου επί της ουσίας. Όλα ήταν έξω από τα χωρικά ύδατα της Ινδίας και κάτι τέτοια. Εκεί ήταν ο ναυτικός αποκλεισμός. Άπαξ και τα πλοία βγουν από το Ορμούζ και προχωρήσουν αρκετά. Άρα πεθαίνει το δόγμα Κάρτερ. 45 χρόνια, 46 χρόνια, από το 1980.
πεθαίνει το στρατιωτικό αποτύπωμα των βάσεων στην Μέση Ανατολή, οι οποίες σύμφωνα με αμερικανικές αναλύσεις στο υψηλότατο επίπεδο, Foreign Affairs, Financial Times, είναι πλέον χωρίς επιστροφή η ζημία τους, και το μέγα ερώτημα θα ήταν τότε αν θα επαναδομηθούν, και από ό,τι φαίνεται δεν θα επαναδομηθούν. Το καλύτερο βέβαια επιχείρημα που θα μπορούσε να φέρει ο πρόεδρος Τραμπ για το πουλήσει στο εσωτερικό είναι ότι τόσο νικήσαμε και εξολοθρεύσαμε το Ιράν, που ήταν ο προαιώνιος εχθρός μας στην περιοχή, που πλέον δεν έχουμε και τι να τις κάνουμε τις βάσεις που είχαμε στην περιοχή, άρα γιατί να τις ξαναχτίσουμε. Όλο αυτό έχει μια συναρπαστική πτυχή, όπως καταλαβαίνετε, για τους μελετητές αυτών των πραγμάτων. Εγώ θέλω να πω, για να πάμε στο επόμενο που έχει εξαιρετικότερο ενδιαφέρον κατά τη γνώμη μου, ότι υπό την αίρεση της Παρασκευής, γιατί μου γράφει κάποιος, προσέξτε, μην εκτεθείτε, μην δεν είναι έτσι συμφωνία. Εμείς δεν είπαμε ότι είναι έτσι συμφωνία. Εμείς είπαμε με βάση τα όσα έχουν διαρρεύσει ως προσχέδια. Και είπε ο κύριος Μητραλέξης, το λέω για τον ακροατή, που μάλλον τώρα άνοιξε τη συχνότητα, ότι εγώ, με συγχωρείτε, εξακολουθώ να είμαι σφόδρα επιφυλακτικός. Όχι μόνο για την Παρασκευή, αλλά και μετά την Παρασκευή. Να τα κρατάτε αυτά. Παρόλα αυτά, κύριε Μητραλέξη, ούτως ή άλλως η πρώτη της 28ης Φεβρουαρίου και η μετά της 28ης Φεβρουαρίου κατάσταση έχει αλλάξει άρδιν και σε βάθος στρατηγικό. Ακόμη και αν την Παρασκευή, τολμώ να πω, δεχτεί ένα συντριπτικό χτύπημα το Ιράν αντί για συμφωνία. Η κατάσταση είναι εντελώς διαφορετική μετά τις 28. Πού εντοπίζετε τα βασικά στοιχεία? Είπατε ήδη ένα. Οι χώρες του κόλπου βολεύονται πια με το να πληρώνουν και πανάκριβα την αμερικανική ασφάλεια που δεν την είδαν. Επειδή αρχίσατε την ερώτηση από την επιφύλαξη, να πούμε και κάτι ακόμα περί της επιφύλαξης και επιστρέφαμε στο κυρίως ερώτημά σας. Ενώ αυτά που ζούμε αυτές εδώ τις ημέρες είναι καινούρια, με έναν τρόπο όμως ομοιοκαταληκτούν και με το ό,τι έγινε σε μικρότερη κλίμακα στις 8 Απριλίου. 8 Απριλίου θυμίζουμε ότι είχαμε τις πρώτες 2 εβδομάδες της κεχηρίας κλπ. Τότε είχαμε μια διφωνία. Έβγαινε το Ιράν και έλεγε, μέχρι στιγμής το αρχείο επιβεβαιώσεων του Ιράν ως προς το τι ισχύει ή όχι είναι καλύτερο από των ΗΠΑ, να με συμπαθάτε. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να βρει την πληροφορία και έχει δύο αντικρουόμενες εκδοχές, αμερικανική και ιρανική, είναι η έκβαση του πολέμου και όχι οι φιλοαμερικανικά ή φιλοϊρανικά αισθήματα που τον οδηγούν να προτιμήσει την εκδοχή του Ιράν, διότι μέχρι στιγμής επιβεβαιώνεται εδώ και πάνω από 100 μέρες. Συγκριτικά πάντοτε. Σε σχέση με τα tweets του Πρόεδρου Τραμπ κλπ. Τότε είχε βγει ότι οι ΗΠΑ συμφώνησαν σε αυτά τα 10 σημεία. Τα 10 σημεία, θυμίζουμε, ήταν λιγότερο προωθημένα από ό,τι είναι σήμερα τα διαφαινόμενα προς υπογραφή. Που είναι μυστήριο το γιατί δεν δημοσιεύονται και γιατί θέλει ο Πρόεδρος Τραμπ να τα απαγγείλει μπροστά στους δημοσιογράφους, όπως είπε, την Παρασκευή ή μετά την Παρασκευή. Τότε όμως οι ΗΠΑ είπαν, εμείς δεν συμφωνήσαμε αυτό. Ξαναβγήκε στον αφρό η λίστα των 15 σημείων των ΗΠΑ που ήταν γραμμένη ως εάν το Ιράν να είχε καταστραφεί πλήρως και να είχε σηκώσει λευκή σημαία, και τελικά δεν προέκυψε μια συνεννόηση επί τη βάση των σημείων που καταφανώς είχαν συμφωνηθεί, ούτως ώστε να οδηγηθούμε σε μια ειρηνευτική συμφωνία κλπ. Αυτά που συμβαίνουν αυτές τις μέρες είναι μεγαλύτερες κλίμακας. Δεν είναι η ίδια κλίμακα με ό,τι συνέβη στις 8 Απριλίου, αλλά να θυμόμαστε εκείνο το προηγούμενο. Έχουν συμφωνήσει, αυτοί είναι οι όροι. Και μετά κάθε πλευρά έλεγε, εγώ παιδιά άλλους όρους είχα συμφωνήσει, και η αμερικανική πλευρά έλεγε και δεν καταλαβαίνω τι μου γράφετε εκεί πέρα. Εν ολίγης. Όλα αυτά βέβαια σχετίζονται και με τον τρίτο παίκτη της υπόθεσης, που είναι το Ισραήλ και η πίεσή του εντός των ΗΠΑ. Εδώ να πω κιόλας ως αυτοκριτική ότι επειδή σχολίασα πριν ότι διαβάζοντας την αμερικανική ανάλυση και σχολιογραφία κλπ, ουσιαστικά πρόκειται για μια ομοφωνία και συνένεση ότι ιτήθηκαν και εξευτελίστηκαν οι ΗΠΑ. Στην αμερικανική όμως ανάλυση αυτό μπορεί να είναι και η Ισραηλινή γραμμή, καθότι δεν είναι επιθυμητή αυτή η συμφωνία από το Ισραήλ. Οπότε για να τα λέμε όλα, ξέρετε, δεν μπορεί στο ένα χέρι να λέμε υπάρχει λόμπι, υπάρχει τεράστια επιρροή Ισραηλινή εντός των ΗΠΑ, και με το άλλο χέρι να λέμε αναλύσεις που έπεσαν από τον ουρανό και είναι προφανώς αληθείς αφού είναι αμερικανικές. Προφανώς υπάρχει και αυτή η διάσταση του γιατί να εικονογραφηθεί έτσι η συμφωνία. Λοιπόν, πριν τις 28 Φεβρουαρίου πρώτα απ' όλα, είχαμε ένα Ιράν το οποίο είχε ένα πυρηνικό πρόγραμμα,
το οποίο είχε φύγει από τα όρια εμπλουτισμού της JCPOA, της Συμφωνίας για τα Πυρηνικά του 2015, διότι είχε σταματήσει να υπάρχει συμφωνία η πυρηνική μετά το σχίσιμό της από τον πρόεδρο Τραμπ το 2018. Υπήρχε πάντοτε το ερώτημα πριν τις 28 Φεβρουαρίου του αν αντέχει εσωτερικά το Ιράν και αν με μια επόμενη εξέγερση, με μια επόμενη διαμαρτυρία θα μπορούσε να γίνει ένα πραξικόπημα εντός της χώρας. Θυμίζουμε. Υπήρχαν οι αδιανόητες κυρώσεις που ουσιαστικά έχουν επιβληθεί στο Ιράν από το 1979 κλιμακούμενες. Το στενό του Ορμούζ ήταν ελεύθερη ναυσιπλοεία. Δεν ήταν υπό τον έλεγχο του Ιράν. Το κομβικότατη σημασία αυτό στενό, όπως διαπιστώθηκε στην πράξη, και μάλιστα πολλές αναλύσεις λένε τι να το κάνει το Ιράν το πυρηνικό όπλο, αφού έχει το στενό του Ορμούζ. Έτσι. Είχαμε τους περιφερειακούς συμμάχους του Ιράν, οι οποίοι θεωρούνταν αποδυναμωμένοι ή έως και νεκροί. Θυμίζουμε ότι εκεί πέρυσι στις 28 Φεβρουαρίου ήταν αυτονόητο ότι δεν υπάρχει πια Χεσμολάχ. Για τους μικρόνοες ήταν αυτονόητο, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν αυτονόητο. Βγαίνανε εκεί οι ειδικοί και τα λέγανε. Και στρατιωτικοί στην ελληνική τηλεόραση, δεν υπάρχει Χεσμολάχ. Προφανώς ξωτικά μάχονται τώρα με τους Ισραηλινούς στο Λίβανο, έτσι. Και επίσης είχαμε μια ηγεσία η οποία ήταν 86 ετών, ήταν ακόμα η μπαρουτοκαπνισμένη της Επανάστασης του 79, προκειμένου ο 86χρονος Αλή Χαμενέη, και η περιφερειακή τάξη ήταν μια αμερικανοκρατούμενη περιφερειακή τάξη στη Δυτική Ασία, με μια παμπληθία βάσεων και πάντοτε την υπόσχεση ότι αν επιθυμήσουν οι ΗΠΑ να ασκήσουν στρατιωτική πίεση στην περιοχή, αυτή θα είναι συντριπτική, ανεξαρτήτως αν τελικά θα βγουν νικητές από πόλεμο, διότι εδώ ούτε με το Αφγανιστάν δεν βγήκαν μετά από 20 χρόνια νικητές από πόλεμο, όσο δύσκολο και αν είναι να εντυπώσεις αυτό το συμπέρασμα το πραγματολογικό σε Έλληνες πολίτες, που η soft power μας δημιουργεί μια χολιγουντιανή αίσθηση της αμερικανικής ισχύως που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Σήμερα πού είμαστε? Σήμερα είμαστε σε μια κατάσταση όπου το Ιράν έχει τον έλεγχο του στενού του Ορμούζ, και αυτό να γνωρίζετε. Το Ιράν με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο θα παίρνει διόδια, δηλαδή πάρα πολύ σημαντικά ποσά από την διέλευση του στενού του Ορμούζ. Σημειωτέων ότι σύμφωνα με τα διαρρεύσαντα μπορεί να μην τα παίρνει για 30 ή 60 μέρες και να τα παίρνει αμέσως μετά. Για να έχουν τη δυνατότητα να πούν οι ΗΠΑ, είδατε, ούτε διόδια δεν έχουμε. Αλλά μέσα στα διαρρεύσαντα, να δούμε τον αν θα επιβεβαιωθούν, είναι ότι αυτό αφορά 30 μέρες μέχρι να το ξεχάσουν οι Αμερικανοί. Οπότε έχουμε έλεγχο των στενών του Ορμούζ. Ένα Ιράν το οποίο πέτυχε στο βασικό του στόχο που ήταν να μην πεθάνει. Το λεγόμενο καθεστώς, η πολιτική του τάξη, η στρατιωτική του τάξη, το πολίτευμά του είναι εκεί και μάλιστα είναι με μια νεότερη γενιά που σύμφωνα με επικεφαλής, κυρία Κοστρόφο, η οποία σύμφωνα με μια πολύ σημαντική εκτενή ανάλυση του Foreign Affairs, του αμερικανικού περιοδικού, το οποίο δεν είναι ένα περιοδικό γνώμης, είναι ένα περιοδικό που θέτει την ατζέντα. Εκεί πρωτοδημοσιεύτηκε το «Η σύγκρουση των πολιτισμών» του Χάντιγκτον, εκεί πρωτοδημοσιεύτηκε το τέλος της ιστορίας του Φουκουγιάμα, εκεί πρωτοδημοσιεύτηκε η Containment Policy το 1947 για τη Σοβιετική Ένωση. Θέτει την ατζέντα το Foreign Affairs. Μια πάρα πολύ εκτενής ανάλυση που καταδεικνύει ακριβώς το πώς η άνοδος αυτής της νέας ηγεσίας, ηλικιακά, δηλαδή μια ηγεσία που δεν έχει άμεση πείρα του 1979, αλλά έχει πείρα του πολέμου Ιράν-Ιράκ, σημαίνει ένα πολύ πιο εθνοκρατικής, λογικής και στρατηγικής Ιράν. Σε σχέση με πριν, λιγότερη ιδεολογία, περισσότερη στρατηγική και περισσότερη μεθοδολογία για κυριαρχία, να το θέσω έτσι. Οπότε έχουμε Ορμούζ. Έχουμε τους περιφερειακούς συμμάχους, εν τέλει ενδυναμωμένους, αφού πρώτον βρίσκονται ακόμη εκεί, δεύτερον κάποιοι από αυτούς μάχονται, τρίτον κάποιοι από αυτούς είναι πάντα στο περίμενε. Θυμίζουμε ότι σε όλη αυτή την περίοδο, κι αν τελικά επιστρέψουν σε εκτράχυνση τα πράγματα και στο μέλλον, πάντοτε υπήρχε ένας άσος στο μανίκι περαιτέρω κλιμάκωσης, στο να κλείσει από τους Χούθι Ανσαρουλάχ η Ερυθρά Θάλασσα μαζί με το Ορμούζ. Αυτό πάντοτε ήταν ένα ενδεχόμενο, έτσι. Ήταν μια απόφαση που μπορούσε να πάρει το Ιράν, το να ζητήσει από τον Περιφερειακό Σύμμαχο. Οπότε έχουμε Ορμούζ υπό Ιρανικό έλεγχο επισήμως. Τι σημαίνει αυτό, πριν προχωρήσουμε στα επόμενα? Με ακούτε, έτσι, συγγνώμη, ρωτάτε. Βεβαίως σας ακούμε. Πέρα από το τι σημαίνει για το Ιράν και τι σημαίνει οικονομικά και τι σημαίνει για το δόγμα Κάρτερ και τι σημαίνει για τις ΗΠΑ, υπάρχει και μια άλλη διάσταση. Η άλλη διάσταση είναι οι χώρες του κόλπου. Η συμφωνία προηγουμένως για τις αραβικές χώρες του κόλπου ήταν η εξής. Εσείς πουλάτε το πετρέλαιό σας, η διεθνής αγορά το τιμολογεί και εγώ, Αμερικανός, εγγυώμαι την ασφάλειά του.
Αυτή ήταν η συμφωνία. Εγώ εγγυώμαι την ελευθερία της πώλησης αυτού του πετρελαίου. Τώρα, αφού τα στενά του Ορμούζ, δηλαδή τον τρόπο να διαμετακομιστεί αυτό το πετρέλαιο, ελέγχεται από το Ιράν, και οι αμερικανικές βάσεις των ΗΠΑ όχι μόνο είναι αβέβαιο το μέλλον τους, αλλά είναι απολύτως βέβαιο το παρελθόν τους. Δηλαδή ότι αντί για να είναι πάροχοι ασφαλείας για αυτά τα κράτη, ήταν πρόξενος κινδύνων, δεν επέλεξαν τα αραβικά κράτη του κόλπου αυτόν τον πόλεμο που τους επιβλήθηκε. Επιβλήθηκε από ΗΠΑ και Ισραήλ και βρέθηκαν να γίνονται σουρωτήροι, πόσο δε μάλλον στις δυτικές βάσεις στο έδαφος τους. Άρα ένα δίδαγμα που μπορούν να πάρουν όσες χώρες βλέπουν, όνομα και μη χωριό, είναι ότι το να στεγάσεις αμερικανικές βάσεις δεν είναι εγγύηση ασφάλειας, αλλά πρόξενος εθνικού κινδύνου. Όποιος έχει αυτιά, ας το ακούσει. Όποιος έχει μάτια, ας το δει για την ακρίβεια, όχι ας το ακούσει. Συνεπώς, καλούνται πλέον να βρουν ένα modus vivendi με το Ιράν. Οι χώρες οι αραβικές του κόλπου. Θα μου πείτε, μα με το Ιράν, το οποίο τους επιτέθηκε, το οποίο τους έριξε βαλιστικούς πυράβλους κλπ. Ναι, πολύ ωραία όλα αυτά. Αλλά οι ΗΠΑ είναι γεωγραφικώς μακριά και οι βάσεις τους πλέον ψάλουν από το επουράνιο ψαλτήρι. Πρέπει κάτι να κάνεις με όποιον είναι στη γεωγραφία σου και δεν μπορείς να κάνεις σε χωρίς αυτόν. Εν προκειμένου λοιπόν το Ιράν. Άρα το Ορμούζ είναι ιρανικό πλέον και υπό ιρανικό έλεγχο. Ξαναλέμε, δεν σημαίνει μόνο πρόβλημα για τον Αμερικανό, οικονομικά κέρδη και κυριαρχία για τον Ιρανό. Σημαίνει και κάτι για μια περιφερειακή τάξη, καθότι από κάπου πρέπει να περάσει το πετρέλαιο και με κάποιον πρέπει να συνονιθείς για να το περάσει το πετρέλαιο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, πυρηνικό πρόγραμμα. Ποια ήταν η στρατηγική του Ιράν από πριν? Είναι αδιαφυσβήτητο το δικαίωμά μας που απορρέει από τη Συμφωνία Μη Διάδοσης των Πυρηνικών Όπλων που έχουμε υπογράψει, ότι θα έχουμε πυρηνικό πρόγραμμα για ειρηνικούς σκοπούς. Και επίσης, όπως γνωρίζουμε από τη συμφωνία που υπέγραψαν, τήρησαν και δεν επέλεξαν να καταρρεύσει, την JCPOA, την πυρηνική συμφωνία, είμαστε διατεθειμένοι να το κρατάμε στα συμφωνημένα επίπεδα. Πυρηνικό όπλο επί Χαμενεή ήταν σαφές ότι δεν ήταν στο τραπέζι ως προοπτική. Παρά το γεγονός ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να παραχθεί, αυτά τα έχει αναλύσει υποδειγματικά ο καθηγητής του MIT, Ted Postel, που μια ολόκληρη ζωή αυτή τη δουλειά κάνει. Μια ολόκληρη ζωή. Έρευνα και δουλειά για τα πυρηνικά και μάλιστα και επί του αμερικανικού πεδίου. Ξεκινάει ο πόλεμος με κυρίως Φερετζέτ το πυρηνικό πρόγραμμα, το οποίο θυμίζουμε είχε καταστραφεί ολοσχερός τον Ιούνιο του 2025, για να το θυμόμαστε. Μετά είναι ότι αυτό που εκκρεμεί είναι η πυρηνική σκόνη, που είναι μια ιδιοσυγκρασιακή περιγραφή του υψηλά εμπλουτισμένου ουρανίου που είχαν διατηρήσει οι Ιρανοί. Πού βρισκόμαστε τώρα? Στο ότι οι Ιρανοί είναι διατεθειμένοι να συμφωνήσουν σε αυτό που συμφωνούσαν ανέκαθεν. Δεσμευόμαστε να μην παραγάγουν πυρηνικά όπλα. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά να γνωρίζετε το δικαίωμά τους να έχουν πυρηνικό πρόγραμμα. Το οποίο και έτσι απορρέει από τις διεθνείς συμφωνίες κλπ. Δεν ήταν στα χαρτιά ούτε όταν ξεκίνησε ο πόλεμος, ούτε καθ' όλη την έκβασή του. Τρίτον, γιατί μιλήσαμε για το Ορμούζ, μιλήσαμε για τα πυρηνικά, μιλήσαμε για την περιφερειακή τάξη. Η ευρύτερη περιφερειακή τάξη είναι ότι πλέον υπάρχει μια εγγύηση ασφαλείας για ένα τρίτο κράτος, τον Λίβανο, όχι για τη Χεσμολάχ, τον υποκρατικό δρόντα, για το κράτος, για την κυριαρχία του κράτους από το Ιράν ενάντια στο Ισραήλ. Θυμίζω ότι όλη η ρητορική του δημοσίου λόγου μέχρι τώρα ήταν ότι άλλο Λίβανος, άλλο Χεσμολάχ. Χεσμολάχ είναι μια τρομοκρατική οργάνωση εντός του Λιβάνου που σκοτώνει ανθρώπους. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, ο μόνος που ήταν διατεθειμένος να υπερασπιστεί την εθνική κυριαρχία του Λιβάνου δεν ήταν ο Λιβανικός στρατός στο νότο του Λιβάνου, αλλά η Χεσμολάχ. Και τώρα η εγγύηση ασφαλείας που παρέχεται από ένα τρίτο κράτος στο Ιράν, ποιος θα το περίμενε πριν τον πόλεμο, παρέχεται στην κρατική οντότητα του Λιβάνου. Άρα η περιφερειακή τάξη, η νέα περιφερειακή τάξη ασφαλείας εκτείνεται πέραν του κόλπου. Εκτείνεται σε όλη τη Δυτική Ασία, όπου ο Αμερικανός υποχωρεί. Ίσως αν θυμάστε, όταν ξεκίνησε αυτός ο πόλεμος, επικαλούμενος παρατήρηση του Δημήτρη Πεπώνη, συμφωνώντας μαζί του, σημείωνα πως αυτός ο πόλεμος θα τελειώσει πραγματικά μόνο είτε όταν αποχωρήσουν οι Αμερικανοί από τη Δυτική Ασία ουσιαστικά, είτε όταν σταματήσει να υπάρχει Ιράν. Το Ιράν όπως το ξέρουμε σήμερα. Δεν λέω πως η υπογραφή της συμφωνίας συνεπάγεται πως συμβαίνει το πρώτο, αλλά η πορεία που παίρνουν τα πράγματα είναι σαφώς προς το πρώτο. Η κατεύθυνση ως προς τις βάσεις, η κατεύθυνση ως προς το ποιος παρέχει ασφάλεια, ποιος εγγυάται ασφάλεια, σε ποιον πρέπει να προσβλέπεις για ασφάλεια, ποιον πρέπει να ρωτήσει το Ισραήλ για να κάνει κάτι έξω από τα σύνορά του. Τις Ηνωμένες Πολιτείες μέσω του Ιράν. Γιατί καλούνται οι Ηνωμένες Πολιτείες να απαντήσουν επί τη βάση του τι έχουν συμφωνήσει με το Ιράν. Ιδάλλως
κλειστό ορμούς και τρέχαν να μαζέψεις μετά την παγκόσμια οικονομία. Βάλτε μια ανωτελεία εδώ. Θέλω να πάω σε μια αναγκαστική. Ένα τελευταίο, συγγνώμη, ναι. ότι όλα τα κράτη, μικρά, μεσαία και μεγάλα, κρατούν σημειώσεις από αυτόν τον πόλεμο. Ως προς το πώς θα πήγε μια μεσαία δύναμη, όπως το πώς θα πήγαν οι άλλοτε παντοκράτηρες ΗΠΑ, ως προς το ποια είναι τα όρια επιτυχίας του Ισραήλ. Κρατήστε το αυτό, σας παρακαλώ. Θα πάω σε αναγκαστική διακοπή. Έχω ένα ερώτημα σε αυτά που λέτε, που μου έρχεται από το φίλο τον Παναγιώτη, αιχμηρό, και θέλω να το απαντήσετε εσείς. Θέλω να πάμε σε μια σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε με τον κύριο Σωτήρη Μητραλέξη. 984. Για να είσαι μέσα σε όλα. 11 και 20, ο κύριος Σωτήρης Μητραλέξη, πολιτικός επιστήμονας, κοντά μας σήμερα. Κύριε Μητραλέξη, λέει εδώ ο φίλος μου ο Παναγιώτης, ο πόλεμος δεν τελείωσε. Έγινε για IMEC pipeline και για συνθήκες του Αβραάμ. Μην προτρέχετε. Επίσης υπάρχουν και τα πυρηνικά με όλες τις δομές εμπλουτισμού. Το Ισραήλ δεν έχει εξαλείψει τους κινδύνους του, άρα έχει το Ιράν στο στόχαστρο, ο πόλεμος δεν τελείωσε. Να πω μόνο στον Παναγιώτη ότι δεν ξέρω για πόσο θα υπάρχει ο IMEC, αν δεν το έχει πληροφορηθεί. Σαουδική Αραβία και Τουρκία ήδη υπέγραψαν προς σύμφωνο για νέο ενεργειακό δρόμο. Ελάτε κύριε Μητραλέξη, πώς τα ακούτε αυτά? Κοιτάξτε, μόνο το σεβασμό προϋποθέτει μια τέτοια ερώτηση, μια υπαγορευόμενη στην Ελλάδα με πάρα πολύ ένταση, ας πούμε, φαντασίωση μιας παντοδυναμίας του Ισραήλ τελικά, του Ισραήλ που παίρνει τις αποφάσεις, η οποία δεν αποδεικνύεται στην πράξη ουδαμός. Μάλιστα το εντελώς αντίθετο, με πολύ μεγάλο βαθμό. Φυσικά πάντοτε το Ισραήλ μπορεί να χαλάσει τη σούπα. Πάντοτε το Ισραήλ μπορεί πολεμικά να ανατρέψει μια κατάσταση. Τώρα, για να τα πάρουμε ένα-ένα. Πρώτον, η δική μου εκτίμηση δεν είναι πανηγυρικά τελείωσε ο πόλεμος, οι Ηνωμένες Πολιτείες υπογράφουν το ότι κλείνουν το γόνι και επιστρέφουμε σε μια ειρήνη και πάμε πλέον σε άλλα πολεμικά μέτωπα. Δεν είναι αυτή η δική μου προσωπική εκτίμηση. Και μάλιστα και πολλών άλλων σημειωτέων. Είναι όμως ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μακάρι να ευωδοθεί. Δεν έχω καμία βεβαιότητα και όλα αυτά τα πολύ μακροπρόθεσμα, τα μεσοπρόθεσμα, τα μεστάδια που δεν είναι υπογραφή ειρηνευτικής συμφωνίας αλλά μνημονίου κατανόησης. Θυμίζουμε ότι στάδια και φάσεις υπήρξαν και στην περίφημη εκεχηρία στη Γάζα, τα οποία δεν τηρήθηκαν. Πού είναι η τρίτη φάση της συμφωνίας της Γάζας? Σωστά το θυμίζετε. Αντί για να γίνει Ντουμπάι-Γάζα, έγινε Γάζα το Ντουμπάι τους επόμενους μήνες μετά την συμφωνία. Θυμίζουμε. Λοιπόν, τώρα ως προς αυτά, δίδεται μια ιδιαίτερη προσοχή και βαρύτητα στον ΆΙΜΕ και στις συμφωνίες του Αβραάμ, η οποία αμφισβητείται πολλαχώς. Πρώτα απ' όλα, οι συμφωνίες του Αβραάμ, κατά τη γνώμη μου, υπάρχουν μόνο στη φαντασία μας. Τι ήταν οι συμφωνίες του Αβραάμ? Ήταν ένα τραμπικό πλάνο. Μάλιστα υπάρχει ένα επιχείρημα το οποίο εγώ το ακούω με ιδιαίτερη προσοχή, ότι η Χαμάς μόνη της και όχι κατ' εντολή του Ιράν όπως θέλει ο πρόξι κεντρικός λόγος, προκάλεσε την 7η Οκτωβρίου ακριβώς για να προληφθεί οπερκεγένετο το να διευρυνθούν οι συνθήκες του Αβραάμ. Οι συμφωνίες του Αβραάμ. Οι συμφωνίες του Αβραάμ συνεπήγονται μια εξομάλυνση των σχέσεων των αραβικών κρατών με το Ισραήλ, παρακάμπτοντας το ζήτημα της Παλαιστίνης, των κατεχομένων και του Παλαιστινιακού κράτους. Οπότε και οι Παλαιστίνοι σου λένε, παιδιά, τελείωσε. Άμα αυτό το πράγμα ευοδοθεί, εμείς τελειώσαμε. Το πετράδι του στέματος φυσικά σε κάτι τέτοιο είναι η Σαουδική Αραβία. Χωρίς Σαουδική Αραβία δεν υπάρχουν συμφωνίες του Αβραάμ, όσο και αν όποιος αριθμός αραβικών κρατών και κρατηδίων και μοναρχιών, οικογενειακών κλπ. Συνυπογράψει. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά η εκτίμησή μου είναι ότι αυτό έχει πεθάνει παντελώς. Συμφωνίες του Αβραάμ υπάρχουν μόνο στη φαντασία ανθρώπων πλέον, αν μιλάμε για το ενδεχόμενο τη Σαουδική Αραβία να τις καταστήσει πραγματικές και όχι φαντασιώδεις, εισερχόμενοι σε αυτές, αναγνωρίζοντας πλήρως το Ισραήλ και σε πλήρη παράκαμψη παλαιστινιακού ζητήματος. Αν αυτό το πράγμα ήταν δύσκολο πριν τη γενοκτονία, τώρα είναι αδύνατον. Αν αυτό το πράγμα ήταν αρκετά δύσκολο πριν τον πόλεμο, τώρα με την έκβασή του είναι απολύτως αδύνατον. Εδώ να θυμίσουμε ότι το Ιράν και η Σαουδική Αραβία συνήψαν συμφωνία με αδιανόητη προηγουμένως, τα προηγούμενα χρόνια, πριν από κάποια χρόνια, με τη διαμεσολάβηση της Κίνας. Γενικά η Κίνα παίζει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι ειρηνικής διάταξης και εν τέλει αρμονίας, όπως είναι και αγαπημένη λέξη των Κινέζων,
που περνάει κάτω από τα ραντάρ της δικής μας ειδησιογραφίας, γιατί εμείς είμαστε πάρα πολύ ευρωκεντρικοί και δυτικοκεντρικοί. Θεωρούμε ότι είναι πιο σημαντικό το ότι θα πει ο Πρωθυπουργός του Βελγίου από το τι κάνει η Κίνα, η Ινδία. Είναι στρεβλώσεις της περιοχής. Τώρα ο Άιμεκ, επίσης όπως παλιά και ο EastMed, ο Αλής του Λίθης, προβάλλεται πάρα πολύ στην Ελλάδα ως μια αμερικανο-ισραηλινή απάντηση στο Belt and Road Initiative των Κινέζων, που θα είναι τελικά ένα coup de grâce κλπ. Αν κάτι είναι ο Άιμεκ, είναι η επιστροφή της Ασίας στο επίκεντρο αυτής της περιοχής. Δεν θα είναι η Ασία ως Κίνα, θα είναι η Ασία ως Ινδία. Μιλάμε τώρα για την πιο άπο Ασία, την πιο ανατολική Ασία. Είναι ουσιαστικά πάλι μια εκδοχή της μετααμερικανικής εποχής. Ακόμα και αν υποτίθεται στην Δυτική Ασία και φυσικά και στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Μεσόγειο, παρά το γεγονός ότι διαφημίζεται ως η αμερικανική επανακατάληψη της περιοχής από την κινέζικη προσπάθεια. Σε αυτό το πλαίσιο φουσκώνεται πάρα πολύ η σημασία ενός Ισραήλ, ακριβώς επειδή μπήκε σφήνα σε αυτή τη συμφωνία, αλλά μένει να δούμε και ποια είναι η έκταση της ζημίας, διότι χωρίς Χάιφα δεν υπάρχει Άιμεκ που να περνάει τουλάχιστον από το Ισραήλ. Θυμίζουμε εδώ ότι πολλές φοβερές απόπειρες προέκυψαν ρητορικά από την 28η Φεβρουαρίου μέχρι σήμερα, στο πλαίσιο ελπίδων που ουδέποτε υλοποιήθηκαν. Παράδειγμα, θα θυμάστε πόσο καιρό είναι, 2 εβδομάδες πριν, ούτε το θυμάμαι. Το πρόεδρος Τραμπ είχε πει συμφωνία με το Ιράν και η ειρήνη θα υπάρξει μόνο αν όλα τα αραβικά κράτη τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε, υπογράψουν τις συμφωνίες του Αβραάμ χωρίς ναι μεν αλλά. Και μάλιστα είχε φέρει και μια νέα ορολογία στις διεθνείς σχέσεις, I mandatorily request, δηλαδή παρακαλώ υποχρεωτικά. Μία που το είπε, μία που δεν έγινε, μία που το ξεχάσαμε. Θυμίζουμε τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου να λέει κατά τη διάρκεια του πολέμου τα κράτη του κόλπου πρέπει να δουν τώρα το πρόβλημα, τα αραβικά κράτη του κόλπου που προκύπτει, διότι οι κακοί κλείσαν το στενό του Ορμούζ, και να σκεφτούν μήπως πρέπει μέσω Ισραήλ να μεταφέρουν στην Μεσόγειο κλπ. Τους φυσικούς τους πόρους, τους ενεργειακούς τους πόρους. Μία που το είπε ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου, μία που το ξεχάσαμε, μία που δεν θα υλοποιηθεί ποτέ. Γι' αυτό είναι σημαντικό στην εξέταση αυτών των ζητημάτων πρώτον να προστρέχουμε στην πρώτη πηγή, στο πηγαίο κείμενο και όχι στη δευτερογενή ανάλυση του καθενός. Να προσπαθούμε να δούμε τα στοιχεία, τα γεγονότα όσο πιο κοντά γίνεται στο πώς πραγματικά αποτυπώνονται και όχι μέσω μιας δευτερογενούς ανάλυσης. Θα μου πείτε και εσείς τώρα τι κάνετε, δευτερογενή ανάλυση. Ναι, αλλά αυτό μου ζητήσατε να κάνω. Δεν σας είπα κάτι. Δεν μπορώ να κάνω και κάτι άλλο. Και δεύτερον, να υπάρχει μια κριτική σκέψη ως προς την ιεράρχηση των προτεραιοτήτων. Ποια είναι η ιεράρχηση σημασίας των πραγμάτων? Το ότι κάποια στιγμή θα υπάρξει κάποια εκδοχή Άιμεκ, ΜΕΙ χωρίς Χάιφα, ΜΕΙ χωρίς Ισραήλ, αν το Ισραήλ δεν υπονομεύσει την μακροπρόθεσμη επιβίωσή του με τρόπο αποφασιστικό, προκαλώντας καταστάσεις πολύ μεγαλύτερες από τον πόη του κλπ. Ή το γεγονός ότι αποχωρούν στρατιωτικά ουσιαστικά οι Ηνωμένες Πολιτείες σίγουρα από την περιοχή του κόλπου, ενδεχομένως από τη Δυτική Ασία εργένει το ότι προκαλείται μια σφήνα ανάμεσα στις σχέσεις ΗΠΑ-Ισραήλ λόγω αποκλεινόντων συμφερόντων σε πολύ σημαντικά πλέον ζητήματα και όχι σε δευτερεύοντα, δευτερογενή κλπ. Τρίτον, η νέα περιφερειακή τάξη τόσο συνεργασιών όσο και ασφαλείας, όσο και ορμούς, όσο και πυρηνικών. Και μετά οι συμφωνίες του Αβραάμ που δεν υπάρχουν και ο Άιμεκ που δεν νιώθει καλά τελευταία και δεν είναι καν αυτό που μας υποσχέθηκαν ότι θα είναι. Δηλαδή να υπάρχει μια ιεράρχηση της σημασίας των προτεραιοτήτων και των πραγμάτων. Αυτό τουλάχιστον προτείνω εγώ και έτσι την κατανοώ εγώ, μην με παρεξηγείτε. Δεν μου λέτε κύριε Μητραλέξη, προεκτείνω λίγο τη συζήτηση, θα μου πείτε προτρέχω, δεν πειράζει. Αν υποθέσουμε τα επόμενα χρόνια οι Ηνωμένες Πολιτείες σταδιακώς απακιστρώνονται από τη Δυτική Ασία, τι σημαίνει αυτό επικρατώντας την περιοχή το Ιράν και η Κίνα? Τι εννοείτε, σε ποιο πλαίσιο τι σημαίνει? Τι γίνεται στον κόσμο στα επόμενα χρόνια? Κοιτάξτε, εγώ είμαι λίγο απεσιόδοξος και επιφυλακτικός όπως ήδη είπατε. Αυτό που ρωτάτε, το θέμα που θέτετε, προϋποθέτει μία σταθερότητα. Δηλαδή προϋποθέτει το να βλέπουμε το μέλλον ως ένα μέλλον όπου υπάρχουν οι νυν πόλεμοι, το ενδεχόμενο κλείσιμό τους και μετά μια ισορροπία, μια ηρεμία, μια τάξη.
Η δική μου απεσιόδοξη και ελπίζω μη κινδυνολογική προσέγγιση είναι πως αυτή τη στιγμή το διεθνές σύστημα εν γέννη βρίσκεται σε μια πρωτοφανή αναταραχή και αναβρασμό, η οποία μπορεί μόνο να κλιμακωθεί εν ευθέτω χρόνο. Δηλαδή, όχι αύριο μεθαύριο, μετά από κάποια επεισόδια πήγε να ανοίξει η υπόθεση του Ιράν, αλλά επιχειρείται τώρα να ξανακλείσει. Πολύ μεγάλη υπόθεση, τρομακτικά σημαντική. Ο Εμμάνουελ Τόντ μιλάει για το βόρειο και το νότιο μέτωπο, ο περίφημος Γάλλος ανθρωπολόγος, ενός ενεξελίξη παγκοσμίου πολέμου. Οπότε, λογαριάζοντας χωρίς τον ξενοδόχο ενός μέλλοντος που δεν προβλέπεται προβλέψιμο ως προς τις λεπτομέρειές του για το τι θα σημάνει στην Δυτική Ασία κάτι τέτοιο, σημαίνει το να μην λάβουμε υπόψη μας εξελίξεις που μάλλον διαφαίνονται. Εξελίξεις περαιτέρω κλιμάκωσης σε αυτό το μέτωπο, στο άλλο μέτωπο. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ημίχρονα μιας πολύ μεγάλης κατάστασης. Αυτό ήταν τώρα η επιφύλαξή μου και η απεσιοδοξία μου. Πολύ χαίρομαι με τον τρόπο που το προσεγγίζετε, γιατί δεν είναι τελειολογικά πάμε 1-2 θα μας προκύψει το 3, έχετε δίκιο, και πέρα από το απεσιόδοξό σας, στην αισιόδοξη εκδοχή. Η ευρύτερη εικόνα, και τα έχει γράψει, συγγνώμη που το λέω συχνά αυτό, αλλά είναι γεγονός τι να κάνουμε. Τα έχει γράψει υποδειγματικά ο Δημήτρης Πεπώνης του τέλος της μεγάλης παρέκκλησης. Είναι ότι τώρα κλείνουν 3 κύκλοι, όπως έχουμε πει. Ο μεταψυχροπολεμικός, ο μονοπολικός, ο μεταπολεμικός της Αμερικής και της Δύσης από το 1945 και σήμερα. Το βλέπουμε στην κρίση των διεθνών θεσμών που δομήθηκαν ακριβώς από τη στρατηγική οντότητα Δύση μετά το 1945. Αλλά κλείνει και ένας ευρύτερος κύκλος, ο οποίος είναι για 2 αιώνες περίπου είχαμε μια ιστορική εξαίρεση. Το επίκεντρο της οικουμένης να μην είναι στην Αφροευρασία, στην Ευρασία, στην Ασία εν τέλει συγκεκριμένα. Για τους αιώνες που ξέρουμε, από τον 1ο αιώνα και πιο πριν ακόμα μέχρι σήμερα, παρά τις ευρωκεντρικές μας φαντασιώσεις, το πληθυσμιακό, εμπορικό, πολιτισμικό βεβαίως, ιστορικό επίκεντρο της οικουμένης είναι στην Ασία, διότι έτσι είναι δομημένος ο κόσμος, δηλαδή ο πλανήτης. Υπάρχει ένα νησί περιφερειακό που είναι οι Αμερικές, μετά η Αυστραλία κλπ. Τους τελευταίους 2 αιώνες, δεν προλαβαίνουμε τώρα να πούμε πώς προέκυψε αυτή η παρέκκληση. Η παντοδυναμία, αν θέλετε, ήταν στις 2 όχθες του Ατλαντικού. Αρχικά με τη Βρετανική Αυτοκρατορία, στην οποία ο ήλιος δεν έδιε ποτέ, θυμίζουμε, αδιανόητη αυτοκρατορία, και μετά με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, προεχόντως μετά το 1945. Ξέρουμε ήδη για λόγους μετρήσιμους, όπως το ποια είναι η πρώτη οικονομία του κόσμου. Από το 2013-2014, με ισοτιμίες αγοραστικής δυνάμεις, είναι η Κίνα κλπ. Αλλά το βλέπουμε με 1002 τρόπους. Αυτή η παρέκκληση κλείνει και επιστρέφει σε μια ιστορική, αν θέλετε, κανονικότητα η Ασία. Σε αυτό το πλαίσιο δεν θα ήταν η Δυτική Ασία αμερικανοκρατούμενη. Δηλαδή δεν μπορείς να έχει μαγική σκέψη, απλώς επειδή επιθυμείς κάτι να συμβεί, αυτό να συμβαίνει, η ερήμη της πραγματικής πραγματικότητας. Αυτό λέγεται μαγική σκέψη, ας πούμε. Άμα στρίψω το ποτήρι μου 45 μήνες, θα έχω μια καλύτερη μέρα. Θα μου πάει καλά η μέρα, ας πούμε. Συνεπώς, δεν είναι και τελείως παράλογο. Δηλαδή, τη μορφή και τις λεπτομέρειες του πολέμου του Ιράν δεν θα μπορούσε κανείς να τις προβλέψει. Και όποιος ισχυρίζεται ότι έχει μαγική σφαίρα ή τα ρομαντία, μάλλον δεν είναι ακριβώς η πρώτη του εξειδίκευση, η διεθνή σχέση και οι διεθνείς εξελίξεις. Αλλά το ότι η ευρύτερη, γενικότερη ιστορική πορεία, ακόμα και αν δεν είχε προκύψει ο πόλεμος της Ουκρανίας, ο Τραμπ, ό,τι θέλετε, η πανδημία, βάλτε μέσα όποια μεταβλητή θέλετε, ήταν πως η πορεία του κόσμου συνεπάγεται, πως είναι μη βιώσιμη η αμερικανική και δυτική παρουσία στη Δυτική Ασία, όπως αυτή υπήρχε παλαιότερα, σε μια νέα εποχή, κατά την οποία το επίκεντρο του κόσμου δεν είναι πλέον σε μία από τις 2 πλευρές του Ατλαντικού. Αν θέλετε τη γνώμη μου, αυτή είναι η μεγάλη εικόνα. Και η λεπτομέρεια είναι ότι τώρα διαφαίνονται αποφασισμένες να υπογράψουν, άλλο το αν θα τηρήσουν οι ΗΠΑ, μια σειρά από ρήτρες, από πολεμικές αποζημιώσεις, μέχρι έλεγχο του Ορμούζ και ακύρωση του δόγματος Κάρτερ, μέχρι μη επαναδόμηση των στρατιωτικών τους βάσεων, μέχρι, γιατί και αυτό είναι μέσα στους διαρρεύσαντες όρους, λέει, οι ΗΠΑ και το Ιράν θα σεβαστούν εκατέρωθεν την εθνική κυριαρχία, η εθνική κυριαρχία του άλλου και δεν θα μπλέκουν στα εσωτερικά τους. Αυτό διατυπώνεται ως μια αμοιβαία δέσμευση, ενώ στην πραγματικότητα είναι μια μονομερής δέσμευση. Ούτε έχει τη δυνατότητα το Ιράν να επιτεθεί στο έδαφος των ΗΠΑ, ούτε προσπαθεί να ανάψει εξεγέρσεις εντός των ΗΠΑ. Το αντίθετο συμβαίνει. Άρα και αυτό μια αποχώρηση. Ξέρετε, η διατύπωση είναι αμοιβαία και οι 2 δεσμευόμαστε. Καλά, εγώ δεν στέκομαι. Ο άλλος δεν θα μπορούσε να το κάνει ούτως ή άλλως εξ αρχής.
Εγώ και φαντάζομαι και οι περισσότεροι δεν θα στάθουν στις διατυπώσεις του κειμένου, γιατί και τα 300 δις μπορεί να μην ονομαστούν αποζημιώσεις, να ονομαστούν δημιουργικό κεφάλαιο, επενδυτικό σχήμα. Δεν έχει σημασία αυτό. Η ουσία, έχετε δίκιο. Θέλω στην τελευταία στροφή της σημερινής επικοινωνίας, που διατηρείται έντονες επιφυλάξεις, όχι μόνο μέχρι την Παρασκευή, αλλά και μετά την Παρασκευή, θέλω να σας ρωτήσω, όλα αυτά τι θα έπρεπε να λένε σε μια Ελλάδα που στο εσωτερικό της έχει μπει σε ιονή προεκλογική κίνηση, και ας μην έχει προεκλογική κίνηση, δημοσκοπήσεις αυτό περιγράφουν πάντως, τι λένε σε έναν κόσμο με τέτοιους βαθύτατους μετασχηματισμούς και με βάση και το εσωτερικό, γιατί μου γράφει εδώ ένας φίλος, αστιώντας και κολλώντας ο Αριστίδης, ξέρουν που απευθύνονται, λέει, οι Έλληνες πολιτικοί στους ταγενείς. Κύριε Μητραλέξη, εδώ είμαστε πιο Ισραηλινοί από τους Ισραηλινούς. Εγώ, λέει, θα πω μπράβο στο Ιράν. Διόδια στο Ορμούζ μια ζωή. Εδώ πληρώνουμε εμείς διόδια. Κατά τα άλλα, προτείνουν κάποιοι μειώσεις εισιτηρίων. Κατάντια. Πολιτική του 50. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, τι θα έπρεπε να λένε όλα αυτά σε μια πολιτική σκηνή που ο μόνος καυγάς αυτή τη στιγμή είναι αν θα έχουμε πρώτη Κυριακή, δεύτερη Κυριακή, αν θα είναι ο Α με το Β και ο Β με το Γ, ή για να είναι ο Γ πρέπει να φύγει ο Α, και πάει λέγοντας. Τι θα έπρεπε να λένε? Για την Ελλάδα δηλαδή. Βεβαίως, για να σας πω το πιο απλό που μου έρχεται στο νου ακούγοντάς σας. Αν όντως έχουν υποστεί ζημιές, δεν το ξέρω, αλλά κάτω μάλλον ή το πιθανολογώ, τόσο εκτεταμένες οι αμερικανικές βάσεις στον Περσικό κόλπο, αυτομάτως. Αυτά τα λέει το Foreign Affairs, Financial Times, αυτομάτως δεν τα λέει μητραλέξεις. αυθορεί και παραχρήμα οι βάσεις τους σε Τουρκία, Κύπρο, Ελλάδα ή Ορδανία, αν θέλετε, παρότι έχει πάθει ζημιές, δεν γίνονται οι αιχμοί του δώραντος πλέον. Η αιχμή του δώρατος για ποιον όμως? Για τον Αμερικανό να κάνει τι? Για να είναι τα προκεχωρημένα του φυλάκια, πώς να το πω. Δεν μπορώ να το πω διαφορετικά. Λοιπόν, και τι σημαίνει... εδώ να πούμε ότι η λέξη προκεχωρημένο φυλάκιο μας αρέσει να είμαστε το προκεχωρημένο φυλάκιο της Δύσης. Προκεχωρημένο φυλάκιο είναι αυτό το οποίο είναι αυτό το οποίο πεθαίνει πρώτο. Μάλιστα. Είναι προκεχωρημένο. Το ίδιο πράγμα λέμε. Το ίδιο, ακριβώς το ίδιο λέμε, ναι. Κοιτάξτε, όσο το ελληνικό πολιτικό σύστημα, πήγα να πω πολεμικό σύστημα, συνήθως, ξέρετε, προσέρχομαι για να πω όση ανάλυση μπορώ να προσκομίσω για τα διεθνή. Τώρα ζητάτε την πολιτική μου γνώμη, με τα χαράς να την πω. Κοιτάξτε, κύριε Σαχίνη, κλάνουν οι πεθαμένοι. Με την έννοια, η κατάσταση είναι πολύ προωθημένη στην Ελλάδα. Και εγώ δεν θα έλεγα ότι τα κόμματα καλούνται να αποδείξουν στους πολίτες ό,τι μπορούν, ό,τι αξίζουν κλπ. Αλλά η κοινωνία καλείται να αποδείξει στον εαυτό της ότι την ενδιαφέρει η προοπτική της και η επιβίωσή της και ότι είναι ζωντανή, ότι δεν είναι παντελώς νεκρή σε κατάσταση νεκροζώντανου ζόμπι. Το πολιτικό σύστημα αυτή τη στιγμή νομίζω ότι έχει αυτή τη χρειά. Καλά, ως προς το ζήτημα του Ισραήλ το έχουμε ξανασυζητήσει. Κατά τη γνώμη μου είναι ένας πραγματικός εθνικός κίνδυνος. Γινόμαστε πρόξη. Γινόμαστε κανονικότατα πρόξη και αυτό τεχνουργείται εντός της χώρας με το προπατορικό αμάρτημα της διεθνούς πολιτικής και των διεθνών σχέσεων. Το προπατορικό αμάρτημα είναι το να υπερεκτιμάς τη δική σου ισχύ και να υποεκτιμάς την ισχύ του αντιπάλου. Όταν έρχεται τώρα το Ισραήλ και προφανώς με το ζημίωτο κατά δήλωσή τους, δεν το λέω εγώ ότι είναι με το ζημίωτο, το είπε ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου στις 15 Σεπτεμβρίου 2025, το είπε το Υπουργείο Εξωτερικών του το Δεκέμβριο του 2024, ότι θα βάλουμε πάρα πολύ μεγάλα ποσά σε τρίτες χώρες, προερχόντες προφανώς η Ελλάδα, για την αλλαγή του κλίματος. Την αλλαγή του κλίματος, σημειωτέων, την είδαμε πέρυσι την Άνοιξη. Το Pew Research Center είχε δημοσκόπηση σε μια σειρά από χώρες ως προς τα ποσοστά που λένε έχω πολύ θετική, λίγο αρνητική, πολύ αρνητική γνώμη για το Ισραήλ. Σημειωτέων ότι η διεθνής απομόνωση του Ισραήλ στην διεθνή κοινή γνώμη είναι αδιανόητη, άμα τη δει κανείς. Από τις ελάχιστες χώρες όπου είναι πάλι πλειοψηφικά αρνητική η γνώμη ως πολύ αρνητική, αλλά υπάρχει βελτίωση σε σχέση με το 2025, είναι η Ελλάδα. Το οποίο σημαίνει ότι τα λεφτά δεν είναι πεταμένα. Δεν ήταν πεταμένα λεφτά όλη αυτή η καμπάνια. Η Ελλάδα έχει ελαφρά μεταβολή, αν και ακόμα η άποψη για το Ισραήλ είναι φανατικά αρνητική, στο λαϊκό επίπεδο, όχι στο επίπεδο του πολιτικού συστήματος, όπου αναμένεται ανα πάσα ώρα και στιγμή δημόσια περιτομή του αντιπροέδρου του κυβερνώντος κόμματος στο Σύνταγμα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Ο Υπουργός γράφει περισσότερο για το Ισραήλ στο Twitter του παρά για την Ελλάδα.
Για τη Eurovision σχολίασε τη μεγάλη επιτυχία του Ισραήλ, αλλά όχι της Ελλάδος. Ζούμε σε αυτή τη χώρα. Και η κατάσταση αυτή προφανώς είναι απόρρια της ελληνικής κρίσης, όπου υπήρξε απώλεια εθνικής κυριαρχίας και αδυναμία και ευαλωτότητα. Γιατί 15 χρόνια τώρα έχουμε αυτή τη σχέση και γιατί δεν μπορούμε να μάθουμε καν από την έκβαση των πολέμων που κάνει αυτό το κράτος και το ποιος είναι ο λογαριασμός τους και το σε τι μπορούμε να ελπίζουμε αν ελπίζουμε. Το προπατορικό λοιπόν αμάρτημα είναι το να αμφισβητήσει κάποιος ότι έχεις τα γένεια και τα χέρια και ότι ο αντίπαλος είναι φοβερά αδύναμος και έτσι να πας να φας το κεφάλι σου. Ιωαννίδης Κύπρος. Εμείς πάμε για Ιωαννίδη Β αυτή τη στιγμή. Με στελέχη ουσιαστικά των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, βασικά της οπλοβιομηχανίας, να βγαίνουν κάθε μέρα και να γράφουν ChatGPT κείμενα για το πώς οι Ισραηλινοί και Έλληνες αγκαλιασμένοι θα κάνουμε μια χαψιά στους Τούρκους και να τα αναμεταδίδουν φανατικά στελέχη της αποδεξιάς και της ακροδεξιάς με πατριωτικό περιτύλιγμα, όπου είναι βέβαια πατριωτισμός τρίτου κράτους. Αλλά επειδή σχολιάσατε το ζήτημα Ελλάδος και Ισραήλ, ας επιστρέψουμε λίγο στο εσωτερικό. Η κοινωνία αυτή τη στιγμή δρά εκλογικά εδώ και πολλά χρόνια σαν να είναι παντελώς νεκρή. Εμφανίζονται πρόσωπα τα οποία μεσουρανούσαν προδεκαετίας ως κάτι το φρέσκο. Εμφανίζονται γέροντες 75 κοντούτιδες, οι οποίες είναι από τα 25 τους έτη βουλευτές, από τα 25 τους έτη ενσωματωμένοι στη Βουλή, κυβερνήσαν την προηγούμενη δεκαετία και εμφανίζονται τώρα ως η νέα ελπίδα για κάποιους. Μια κυβέρνηση η οποία μας λέει πως όλα είναι καλά, και να σας πω κάτι κύριε Σταχίνη, για ένα 20% της κοινωνίας, ένα πέμπτο, όλα όντως είναι καλά. Δεν ψηφίζουν όλοι για να αλλάξει κάτι. Κάποιοι ψηφίζουν για να μην αλλάξει κάτι. Το ερώτημα είναι τι κάνουν όλοι οι υπόλοιποι. Και αναμένεται μια ρογμή στο πολιτικό σύστημα. Ξέρουμε σίγουρα τους χώρους από τους οποίους είναι αδύνατο να προκύψει και υπάρχει μια διερώτηση που καλό είναι να παραμείνει ασαφής, αν μπορούν να σηκώσουν το βάρος της ευθύνης χώροι που θα μπορούσαν να είναι η ρογμή στο πολιτικό σύστημα, ώστε να την υλοποιήσουν. Όποιοι και θα ήταν το 10ο καλό κλπ. Το στίχημα είναι μεγάλο, τα αντανακλαστικά της κοινωνίας δεν τα βλέπω και πολύ δυναμικά. Τόσο ξύλο που έχει φάει 15 χρόνια τώρα. Και αν σας έλεγα ότι είμαι μέσα σε μια πλέουσα αισιοδοξία, θα ήμουν ιδιαίτερα ψεύτης. Σωτήρης Μητραλέξης. Θέλω να πω ότι κατά τη γνώμη μου είτε συμφωνεί κάποιος μαζί του είτε διαφωνεί, ένα είναι βέβαιο, ότι βρίσκει εξαιρετικά ενδιαφέρουσες και τις απόψεις του και τον τρόπο που τις αναπτύσσει και τα ελληνικά του. Κύριε Μητραλέξη, σας ευχαριστώ πολύ. Τελευταία κουβέντα μου επιτρέπετε ένα δευτερόλεπτο. Το έχουμε ξαναπεί 1000 φορές, αλλά η Ελλάδα αυτή τη στιγμή διακομματικά ως την κοινοβουλευτική εκπροσώπηση, σκέφτεται την θέση της Ελλάδας στον κόσμο με λεξιλόγια ενός κόσμου που δεν υπάρχει εδώ και 30 χρόνια. Είναι επικίνδυνο το να μην επικαιροποιήσει η χώρα πλέον το πώς καταλαβαίνει τον κόσμο που βρίσκεται γύρω της. Άρα μετά αυτό επηρεάζει και τις διμερείς σχέσεις, τις σχέσεις με στρατηγικούς ανταγωνιστές κλπ. Όσο και αν ακούγεται θεωρητικό, είναι επίγον να καταλάβουμε ποιος είναι ο κόσμος σήμερα. Αλλιώς θα φάμε το κεφάλι μας, αν λειτουργούμε με λογισμικό 30 ετίας που δεν υπάρχει πια και έχει αποσυρθεί. Συγχωρήστε με για το τελευταίο σχόλιο, αλλά δεν κρατιόπουλα. Νομίζω ότι ήταν κέρια σημασία σε αυτό το τελευταίο, ειδικά σχόλιο. Βολή, στο κέντρο κυριολεκτικά. Καλημέρα κύριε Μητραλέξη, να είστε καλά. Καλή σας μέρα στο Ηράκλειο, να είστε καλά.